Γεια σας. Ονομάζομαι Γιώργος Χαραλαμπίδης και παρουσιάζω βίντεο σεμινάρια για όσους ενδιαφέρονται να παραμβάλλουν υπηρεσίες SEO, δηλαδή υπηρεσίες και εργασίες για την γεωδιστοποίηση ιστοσελίδας για τις μηχανές αναζήτησης. Βίντεο σεμινάρια από το Web Studio Siteman. Μάθημα 13. Σε αυτό το μάθημα θέλω να μιλήσω για την γεωδιστοποίηση των γραφικών μιας ιστοσελίδας. Η πλειοψηφία των πελατών λανθασμένα πιστεύει ότι τα γραφικά της σελίδας μπορούν να γεωδιστοποιηθούν όπως και το κείμενο κατά τις εργασίες γεωδιστοποίησης για τις μηχανές αναζήτησης. Στην πραγματικότητα τα πράγματα δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι ότι οι μηχανές αναζήτησης ποτέ δεν μπορούν και ακόμα για πάρα πολύ καιρό δεν θα μπορούν να αναγνωρίζουν το περιεχόμενο των γραφικών όπως μπορούν να το κάνουν με κείμενο. Η γεωδιστοποίηση γραφικών, για παράδειγμα, μπορεί να σημαίνει αλλαγή μεγέθους κάποιας εικόνας, μπορεί να αλλάξει το πλαίσιο ή μπορεί να αλλάξει ο τύπος του αρχείου, όμως όλα αυτά δεν επιδρούν καθόλου στα ratings της σελίδας. Από την άποψη της γεωδιστοποίησης για τις μηχανές αναζήτησης, η γεωδιστοποίηση των γραφικών σημαίνει ότι τα γραφικά πρέπει να έχουν εναλλακτικό κείμενο, δηλαδή το κείμενο που εμφανίζεται όταν βάλουμε το ποντίκι πάνω στην εικόνα και να έχει συνοδευτικό κείμενο για την εικόνα. Επίσης, μερικές μηχανές αναζήτησης μπορούν να ξεχωρίζουν το όνομα του αρχείου. Αν το όνομα αρχείου διαθέτει λέξεις κλειδιά που σχετίζονται με τα προϊόντα και υπηρεσίες που προτείνονται στη σελίδα, τότε αυτό θα δράσει θετικά στην αύξηση του rating του site. Με αυτόν τον τρόπο, όταν στον ιδιοκτήτη του site έρχονται με πρόταση γεωδιστοποίησης για τις μηχανές αναζήτησης και του λένε ότι μέσα στο πακέτο περιλαμβάνεται και η γεωδιστοποίηση γραφικών της σελίδας, ο πελάτης πρέπει να φερθεί με προσοχή σε τέτοιες προτάσεις, επειδή στην πλειοψηφία των περιπτώσεων τέτοιες υποσχέσεις είναι στην ουσία παραπλάνηση του πελάτη. Επαναλαμβάνω ότι η γεωδιστοποίηση γραφικών κατά την άποψη των μηχανών αναζήτησης απαρτίζεται μόνο από την ορθή δήλωση των γραφικών σε κώδικα HTML, από το εναλλακτικό κείμενο για τα γραφικά και τα γραφικά πρέπει να έχουν συνοδευτικό κείμενο. Τέλος του μαθήματος.